Βεβαίως. Είναι κλασικό ιδιοψυχαναγκαστικό σύνδρομο. Να είστε καλά. Καλές γιορτές και σε εσάς. Παρακαλώ. Παρακαλώ πολύ, στο κύριος. Βασίλης. Βασίλης Κέτο. Άγιος Βασίλης. Άγιε μου. Άγιε μου, ήρθατε νωρίτερα. Περάστε. Περάστε, τι μου κάνετε. Λοιπόν, Άγιε μου. Σε τι οφείλω την τιμή της επισκέψεώς σας? Ξέρετε, γιατρέ, ήθελα χρόνια τώρα να σας επισκεφτώ, αλλά δίστασα. Χαίρομαι που τελικά το τολμήσατε. Ναι. Δεν θα άντεχα κι άλλες γιορτές με αυτό το βάρος. Πρόβλημα μέσης από το σάκο σας? Όχι. Δεν μιλάω για τέτοιο βάρος. Ψυχικό βάρος εννοώ. Δηλαδή? Δεν πιστεύω πια στον εαυτό μου. Τι εννοείτε δεν πιστεύετε πια στον εαυτό σας? Εννοώ ότι κουράστηκα να κοροϊδεύω πια τον κόσμο για δώρα, καμινάντες και πράσινα άλογα. Κουράστηκα. Καλά, Άγιε μου, κι εσείς γιορτάρες μέρες βρήκατε να πάθετε κλονισμό προσωπικότητας. Τώρα που όλος ο κόσμος περιμένει κάτι από εσάς. Μα αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημά μου. Δεν θέλω να περιμένει πια ο κόσμος τίποτα από μένα. Θέλω να με αφήσουν ήσυχο, να κάνω κι εγώ μια φορά Χριστούγεννα σαν άνθρωπος. Καλά, και τόσα παιδάκια, τόσα γράμματα, τόσες ευχές, ποιος θα τις πραγματοποιήσει? Δεν ξέρω. Η Μαριάννα Βραδιλογιάννη, η Τζοβάνα Φραγκούλη, κάποιος άλλος, πάντως όχι εγώ. Αισθάνεστε καιρό έτσι, Άγιε μου, είναι πρόσφατη αυτή η κρίση συνείδησης που βιώνετε? Πάντα έτσι αισθανόμουν, γιατρέ, αλλά έκανα υπομονή για χάρη των παιδιών. Δεν μπορώ όμως άλλο. Κουράστηκα. Αφού αισθανόσασταν πάντα έτσι, γιατί αναλάβατε αυτό το ρόλο? Με τυλίξανε, γιατρέ μου. Με τυλίξανε σε μια κόλλα χαρτί. Δηλαδή? Εγώ, γιατρέ, ζούσα μια ήσυχη ζωή με την οικογένειά μου στην Κεσαρία. Ώσπου η Κοκακόλα είχε αυτή τη φαϊνή ιδέα να με ντύσει στα κόκκινα και να μοιράζω δίθεν δώρα στα παιδιά. Και εσείς γιατί δεχτήκατε? Δύσκολη καιρή. Χτίζαμε και το σπίτι. Τότε ρίχναμε το δεύτερο. Με έφαγε και η γυναίκα μου. Πες ναι, Βασίλη, πες ναι. Θυμάμαι, ήτανε Πέμπτη και με το ζόρι με πείσανε να υπογράψω συμβόλαιο συνεργασίας μέχρι τη Δευτέρα. Και? Δίπλα στο Δευτέρα είχανε γράψει πούστιδες με μικρά γράμματα παρουσία. Τι λέτε τώρα? Και από τότε κυκλοφορώ μασκαρεμένος σαν την κοκκινοσκουφίτσα με γένια. Τι, κανονικά δεν είχατε γένια? Όχι, μόνο μουστάκι. Και τα έλκυθρα δεν τα καβαλάω, με φοβίζουνε. Μόνο μοτοσικλέτα. Κόκκινα όμως φοράγατε? Απαπαπαπα. Τα μισώ. Με παχαίνουνε. Μάλιστα. Από μένα τώρα, τι θέλετε, Άγιε μου? Εσείς, γιατρέ, θέλω να μου φτιάξετε ένα χαρτί που να με απαλλάσσει από τα καθήκοντά μου λόγω ασθενείας ή κάτι τέτοιο. Μου ζητάτε δηλαδή να βεβαιώσω ψευδή διάγνωση? Ελάτε τώρα, γιατρέ, στην Ελλάδα βρισκόμαστε. Καλά, και γιατί εγώ? Θέλω να πω πώς καταλήξατε σε μένα. Στην αρχή μου είχαν κλείσει ραντεβού με έναν οφθαλμίατρο στη Ζάκυνθο για να με βγάλει τυφλό. Αλλά εντωμεταξύ συνάντησα τυχαία τον Σούπερμαν στον Παπαδόπουλο. Βασίλη, μου λέει, θα σε στείλω εγώ σε ένα δικό μου που μου είχε γράψει κάποτε υψοφοβία. Και να με. Μάλιστα, ο Σούπερμαν λοιπόν. Αλήθεια, τι κάνει αυτή η ψυχή? Καλά είναι. Έχει ανοίξει δικιά του επιχείρηση. Καθαρίζει τα τζάμια σε ουρανοξύστες. Μάλιστα. Γιατρέ, το οικονομικό δεν είναι πρόβλημα. Πληρώνω όσο και χωρίς απόδειξη. Εγώ, Άγιε μου, θα έλεγα να κάνετε άλλη μια προσπάθεια και φέτος. Και αν και του χρόνου αισθάνεστε έτσι, τότε το ξανασυζητάμε. Δεν μπορώ, γιατρέ, δεν μπορώ. Δεν γίνεται. Εξάλλου, δεν είμαι και κατάλληλα προετοιμασμένος. Δεν έχω διαβάσει ούτε ένα γράμμα. Αυτοσχεδιάστε, Άγιε μου. Το ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είστε η τελευταία ελπίδα ολονών για βελτίωση της κατάστασης? Σοβαρά? Βεβαίως. Μάλιστα, τα τελευταία γκάλοπ σας δείχνουν και ως καταλληλότερο για πρωθυπουργό πάνω από όλους τους πολιτικούς αρχηγούς. Και από τον Τσίπρα? Και από τον Τσίπρα. Νομίζω ισοβαθμείτε μόνο στις ηλικίες 3 με 12 ετών.
Αυτές είναι οι ηλικίες που πιστεύουν σε μένα. Λογικό. Για να πιστεύει κανείς στον Τσίπρα πρέπει να πιστεύει και στον Άγιο Βασίλη. Ξέρω εγώ. Άντε. Ας βγω και φέτος. Για τελευταία φορά. Και ο Θεός βοηθός. Α, μην περιμένατε και πολλά. Εδώ τον είχαμε χθες. Με Ζάναξ κρατιέται. Jingle bells, jingle all the way. Well, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Well, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells. A day or two ago, I thought I'd take a ride. As soon as Bunny Bright was sitting by my side, my horse was lean and lank. Misfortune seemed to